Στείνονται για εκκίνηση. Λοιπόν, είναι Χελιώτης, Προβιάς, Κοινωνάς, Μανολίδης και Σχέτος. Ποιο ξέχασα? Έλα, ποιος θα δώσει την εκκίνηση? Ο φίλος εκεί. Πώς θα μπουν εδώ, εκεί στη στροφή? Θα μπουν όλοι μαζί, τώρα θα γίνει πουτάρα. Πήγαινε στροφή. Περίμενε! Σκοτωθήκαν όλοι τώρα. Είναι το Πανελλήνιο. Άρε πούστη. Είναι πολύ σφιχτό για να πάνε. Δεν μπορούν να προσπεράσουν εδώ μέσα. Είναι πολύ σφιχτό. Μεγάλο το βλέπει. Μεγάλος είναι εδώ. Η προσπέραση μόνο εκεί, στο ανηφορικό επάνω μόνο. Ναι, μόνο εκεί. Εκεί φαίνεται τα κυβικά, Γιώργο. Τώρα θα δεις πόσο θα το γυρίσουν και θα μπορείς να... Όποιος κουράσει. Δεν επιτρέπεται η προσπέραση. Δεν μπορεί να προσπεράσουν. Μόνο σημαίνει τώρα να τα ανοίξεις τα ρίδια. Στα ανηφορικά και στο κατήφορο. Εδώ θα γίνει στις κουτάνες. Εκεί θα επιχειρήσουμε. Ο πρώτος ποιος είναι? Ο Μανολίδης είναι ο πρώτος. Ο μικρός, όχι ο μεγάλος. Πίσω είναι ο Ζόρ. Πέρασε ο Γάλλος. Είναι δύσκολο. Τώρα εδώ ξύλο. Κάπου άλλο. Ο Γάλλος δεν είναι ξυλιπίλε. Γύρισε, δεν άκουσε. Πέρασε. Στα φρένα, παιδιά. Όντως τι έγινε μάλλον, στα φρένα. Δεν μπορεί να πας έτσι. Καθιστή, δεν ξέρω το άλμα που είναι κοντό. Καθιστός και ξεπετάει. Γύρω στα 2.50, 2.40 είναι ο κύκλος. Πόσο, 2.40? 2.50, 2.40 κάπου εκεί. Είναι η δεύτερη ή η τρίτη? Ήταν η πλαστερική που πάλι δεν περάσει. Κάτω να φάει αυτό. Έχει περάσει κοινωνάς ρε. Α, ναι, είναι ο κοινωνάς. Τους έχει μπλοκάρει ο μικρός. Θα μας χαλάσετε την πίστα!
Freno θα κάνω. Δεν μπορεί να κουμπάει λίγο το πόδι. Προγιάς. Όπου το γαμίσαμε το άλλο. Αλλά θα πρέπει να το φτιάξουμε, διώξουμε. Δεν πρέπει να συναντιόμαστε. Καλώς ο Τζόρτζ. Είναι το PDS να λέγα πίσω. Γιατί έχει πολύ γρήγορη επαναφορά. Όπου το γαμίσαμε και αυτή τη φορά. Πάνω από άλμα έχει γίνει λούκι. Εδώ θα δεις το πέρας θα γίνει σε λίγο. Τώρα την επόμενη φορά που θα έρθουν θα τους φέρω τσάπες και φτιάρκα. Θα τους τρώσω. Εδώ θα γίνει καναπέρι τέτοιο, από αυτό να είναι δύο φορές. Θα γίνει τόσο. Συνέχεια έτσι γίνεται, αλλά με τη βροχή χαλάει. Ρε Μίτσο! Δεν είναι. Α, έμεινε. Λάθος. Ζούμε ιστορικές στιγμές. Έχει γίνει πόλος έτσι, ξέρω παγκοσμίω. Τουριστικό θέρετρο έχει το χωριό. Έτσι χωριστά και άρχισε σε κάποια περιοχή να είχαν φύγει αγιάδες και λέγανε χαλάτε τα ραβδίκια. Έχει οικισμό εκεί στην πλαγιά, αλλά δεν ενοχλούνται τόσο πολύ όσο τους άλλους που κάνουν με τις μπάλες από κάτω στα μπετάνια. Ποιες πάλι. Μπάτες. Τώρα